Γεια σας παιδιά, ξανά ένα ολοκαίνουργιο βιντεάκι με Among Us. Το ξέρω ότι σας άρεσε, γι' αυτό θα κάνω κι άλλο Among Us βίντεο. Επειδή και εμένα μου άρεσε το Among Us και γι' αυτό θα το παίξω ξανά. Είχα παίξει κι άλλο στο σπίτι και τώρα θα παίξουμε κι άλλο επειδή μου άρεσε πάρα πολύ. Γι' αυτό εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή και like. Λοιπόν, 15, 3, 2, 1, πάμε! Μη μου πεις ότι είμαι impostor. Όχι, δεν είμαι impostor. Όχι. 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 Όχι, λοιπόν, τι κάνουμε. Ωραία, ξέρω τι κάνουμε. Απλά ελπίζω να μην με σκοτώσουν. Το έχω μάθει σχεδόν. Σχεδόν το έχω μάθει, να το ξέρω. Τώρα κατάλαβα. Ωραία. Με σκοτώνασαν. Τι να πω. Τι να πω. Τι να πω. 3, 1. Λοιπόν, όπως είδατε με σκοτώσανε. Τώρα είμαι φαντασματάκι. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε. Κάτσε. Τι μπορούμε να κάνουμε ακόμα. Κάτσε να ενώσουμε αυτό. Task complete τώρα. Τέλεια. Μπορώ να περνάω και τους τοίχους. Κάτσε να κάνουμε και αυτό. Δεν ξέρω σε τι χρησιμεύει, αλλά εγώ τα κάνω. Δεν με νοιάζει. Λοιπόν, εδώ τι κάνουμε. Πρέπει να... σκοτώθηκε. Πάει, το χάσαμε κι αυτόν. Λοιπόν. Ωραία, λοιπόν, να σας πω ποιον θα διαλέξω. Όλοι ξέρετε ποιος με διάλεξε. Προφανώς θα διαλέξω και αυτόν. Κάτσε. Τι δεν μπορούμε τώρα. Δεν μπορούμε. 3, 2, 1. 2, 1. Πάμε. Πάμε. No. Δεν προλαβαίνω. Ωραία. Τι λες τώρα. Τι είναι αυτό. Είναι τέλειο αυτό. Και όσοι δεν είδατε το πρώτο βίντεο που έπαιζα για πρώτη φορά Among Us, πηγαίνετε να το δείτε, είναι πολύ ωραίο. Να το ξέρετε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like. Καλά. Γιατί πεθαίνουν όλοι εδώ μεταξύ. Τρία, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. Πάμε. Καλά. Λοιπόν, το Among Us το έχω συνηθίσει. Για να ξέρετε, όπως σας είπα, θα κάνω πολλά ακόμα βιντεάκια με Among Us. Εντάξει, δεν είπα ότι δεν θα κάνω βίντεο με Stumble Guys. Θα κάνω και βίντεο με Stumble Guys. Αλλά πιο πολύ τώρα θα κάνω βίντεο με Among Us. Επειδή είναι ωραίο τελικά. Όπα. Τον χάσαμε. Εδώ τι κάνω. Οκ.
αυτός μοιάζει λίγο σαν τον Καρατάρα. Οκ. Κερδίσαμε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Όσοι σας άρεσε κάντε ένα like, μια εγγραφή και γεια!